Αυτή την εβδομάδα Happy Travelers στη Βασιλεύουσα, την πόλη των πόλεων. Happy Travelers στη Κωνσταντινούπολη. Πού είσαι, έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι, μωρό μου γλυκό. Κάθε ταξίδι ξεκινάει τη στιγμή που κλείνεις τα εισιτήρια. Κλείνουμε λοιπόν από το νούμερο 1 online ταξιδιωτικό γραφείο της Ελλάδας, αεροπορικά εισιτήρια και ξενοδοχείο, βρίσκουμε τις καλύτερες τιμές και φύγαμε! Για ευτύχηση εδώ, βρισκόμαστε στο αεροπλάνο, πετάμε από Θεσσαλονίκη για Κωνσταντινούπολη. Έχουμε one way ticket. Του Κωνσταντινούπολη θα φύγουμε αλλιώς. Θα το μάθετε. Lunch για το σχολείο. Ωραία φάση. Είμαστε στο δωμάτιό μας και αυτό είναι το δωμάτιό μας και είμαστε κοντά στην περιοχή Καρακόη, αν ξέρετε, από Κωνσταντινούπολη, αν έχετε έρθει. Αυτή είναι η πλατεία Ταξίμ, η πιο διάσημη πλατεία της Κωνσταντινούπολης. Όχι μόνο επειδή είναι τεράστια και έχει πολλά γνωστά ξενοδοχεία, αλλά και επειδή πολιτικές συγκεντρώσεις και διαδηλώσεις έχουν πάντα την αφεντηρία τους εδώ. Το πάρκο της πλατείας Ταξίμ, εκτός από το όμορφο συντριβάνι, έχει και πολλά παγκάκια στα οποία αράζει ο κόσμος όταν έχει ωραία μέρα. Ακόμα και στον καζόν αράζει ο κόσμος όταν έχει καλή μέρα. Εδώ στην πλατεία Ταξίμ έχει και τα λουλουδάδικα της Κωνσταντινούπολης, αρκετά ανθοπολία. Έρχεσαι και παίρνεις μια τζούρα. Ωραία φάση. Τα ντόνερ είναι θεσμός στην Τουρκία. Πολύ κλασικό, τεράστιοι γύρι, τους βρίσκεις παντού. Έχουν δύο διαφορετικά κρέατα που χρησιμοποιούν: κοτόπουλο, το ασπιδερό, και το άλλο είναι αρνί. Δεν είναι ούτε μοσχάρι ούτε χοιρινό, είναι αρνί. Και προσοχή, γιατί μυρίζει κάπως περίεργα και αν πετύχετε αυτό με την κυμαδοειδή υφή, μπορεί να μην σας αρέσει. Άσε που δεν ξέρεις τι μπορεί να βάζουν μέσα. Γι' αυτό πάρτε το κοτόπουλο καλύτερα. Αν θέλετε έτσι λίγο hardcore καταστάσεις, πάρτε τον αρνίσιο που μυρίζει κιόλας. Λοιπόν, εδώ στη γωνία της Ταξίμ έχει όλα τα ντονεράδικα, αλλά έχει και ένα μαγαζί που πρέπει οπωσδήποτε να έρθει να φας χάμπουργκερ. Είναι το πιο διάσημο χάμπουργκερ της Κωνσταντινούπολης. Λέγεται Wet Burger και είναι υγρό μπέργκερ. Είναι κάπως πανιασμένο το ψωμί. Πάμε να δούμε.
Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Τέλεια ήτανε, να έρθετε κι εσείς. Πάμε τώρα. Bye bye. Bye. This is the best hamburger. Yes, very good. Hamburger. Hamburger, the best Yes. hamburger in Istanbul. Bye. Bye. Από την πλατεία Ταξίμ ξεκινάει η Ιστικλάλ, ο πιο διάσημος πεζόδρομος όχι μόνο της Κωνσταντινούπολης, αλλά θα λέγω ολόκληρης Ευρώπης. Είναι ο πιο πολυσύχναστος δρόμος, γεμάτο τουρίστες, μέρα νύχτα, πάνω κάτω, άπειρα μαγαζιά, άπειρα μέρη να φας. Πάμε βόλτα, να εξερευνήσουμε τα πάντα. Η Ιστικλάλ παλιά ήταν δρόμος, περνούσαν αυτοκίνητα από εδώ και έκαναν την κίνηση ματ, το πεζοδρομήσανε και αφήσαν μόνο το τραμ να περνάει από τη μέση. Έτσι γεμίζει από τουρίστες που ανεβοκατεβαίνουν όλη τη μέρα. Και νύχτα. Τα μόνα αυτοκίνητα που περνάνε είναι είτε περιπολικά, είτε φορτώσεις-εκφορτώσεις εδώ στα μαγαζιά, είτε κανένας βλάκας που παραβιάζει τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και τρώει κλίση. Το street food είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της Κωνσταντινούπολης. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές επιλογές, αλλά τα τρία κλασικά πράγματα που βρίσκεις σε καροτσάκι είναι καλαμπόκι, κάστανο και... Καστάνε. Και κουλούρι. Το καλό με αυτά τα καροτσάκια είναι ότι είναι όλα ίδια. Έχουν αυτό το κόκκινο χρώμα και έτσι το περιβάλλον της πόλης είναι όμορφο. Τα εστιατόρια εδώ πέρα στην Ιστικλάλ και γενικότερα στην Κωνσταντινούπολη έχουν βιτρίνα σαν να είναι μαγαζί ρούχων και έχουν τα φαγητά απ' έξω. Είτε είναι ζαχαροπλαστείο, είτε είναι εστιατόριο με παραδοσιακά φαγητά. Τα έχουν εδώ πέρα για να περνάς απ' έξω και να λιγουρεύεσαι. Κάθε μαγαζί εδώ στην Κωνσταντινούπολη φημίζεται για κάτι. Άρα είναι καλή ιδέα, αν θες να τα δοκιμάσεις όλα, να ξέρεις σε ποιο ζαχαροπλαστείο πρέπει να δοκιμάσεις τι. Για παράδειγμα εδώ πέρα έχει το καλύτερο κινεφέ όχι μόνο της Κωνσταντινούπολης, αλλά ολόκληρου του κόσμου. Κιουνεφέ, το απόλυτο τυρογλυκό της Τουρκίας, το ανατολίτικο cheesecake. Έχει μέσα μια κρέμα τυριού, απ' έξω μαλλιά κανταϊφιού και σιρόπι υπέροχο. Και από πάνω πασπαλισμένο σαν φιστίκ και γέννηση. Στο φέρουνε ζεστό, καίει. Δέκα με τόνο, από τα καλύτερα πράγματα που φάγαμε στην πόλη. Κιουνεφέ στο Σαράι. Το καλύτερο του κόσμου.
Στην Κωνσταντινούπολη έχει ακόμα πολλά γλυκά που πρέπει να δοκιμάσεις όταν πας εκεί. Για παράδειγμα, εξαιρετικό προφιτερόλ. Και φυσικά δεν μπορούμε να παραλείψουμε τα διάσημα πολίτικα σιροπιαστά. Αυτά και άλλες πολλές λιχουδιές είναι σίγουρο ο λόγος που δεν μπορείς να πας στην Κωνσταντινούπολη και να μην πάρεις μερικά κιλά. Γεια! Εδώ σε μια κάθετο στην Ιστικλάλ είναι το Fish Bazaar, το οποίο έχει πολλά ιχθυοπωλεία, έχει πολλά φαγάδικα που ψήνουν τα ψάρια και έχει επίσης διάφορα άλλα μαγαζιά με τουριστικά είδη και με κοσμήματα. Αυτή η πολύ επιβλητική πόρτα που συναντάς καθώς κατεβαίνεις στην Ιστικλάλ στο αριστερό σου χέρι είναι το Γαλατάσεράι. Είναι σχολή. Μία από τις πιο διάσημες λιχουδιές στην Τουρκία είναι τα λουκούμια. Τα λένε Turkish Delight. Και κοιτάξτε εδώ πόσο μεγάλη ποικιλία έχει. Υπάρχουν σκέτα και υπάρχουν και με ξηρούς καρπούς. Και υπάρχουν σε διάφορα χρώματα ανάλογα με το φρούτο που χρησιμοποιούν. Ωραίο λουκουμάκι. Αλλά εντάξει, να λέμε την αλήθεια, σαν το Συριανό δεν είναι. Το πιο χαρακτηριστικό και ιδιαίτερο μέσο μεταφοράς στην Κωνσταντινούπολη, το τραμ, που αυτό συγκεκριμένο είναι που πάει από Ταξίμ μέχρι κάτω την Ιστικλάλ και σε πολλές φάσεις κάποιοι ανεβαίνουν στο τραμ την ώρα που πηγαίνει ή συνήθως βλέπεις παιδάκια να κρέμονται απ' έξω. Γκλινγκ! Για να φύγω από τη μέση και να περάσει το τραμ. Γεια! Κάπου εδώ τελειώνει η Ιστικλάλ. Αν περπατήσουμε πιο κάτω θα πετύχουμε τον πύργο του Γαλατά και πιο κάτω τη γέφυρα του Γαλατά. Αυτός είναι ο πύργος του Γαλατά, ένα από τα σύμβολα και πιο όμορφα κτίρια της Κωνσταντινούπολης. Εδώ γύρω η πλατεία έχει πολλά εστιατόρια, καφέ, έχει και σκαλάκια που κάθεται πολλοί κόσμος και αράζει. Έτσι κι αλλιώς η περιοχή είναι πολύ τουριστική και έχει μέρα νύχτα πολύ κόσμο. Και ναι, έχουμε έρθει να φάμε στο καλύτερο μέρος για σουβλάκια. Αυτά εδώ.
shish kebab με κοτόπουλο ή με κρέας ή με σηκώτη. Υπάρχουν 3 επιλογές. Δεν έχει πολλά πράγματα το μενού. Είτε τα παίρνεις σαν μερίδα, είτε τα παίρνεις μέσα σε πίτα. Και αυτόματα με το που παίρνεις μερίδα σου φέρνει και διάφορα ορεκτικά πράγματα για να συνοδέψεις, που κυρίως μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για να φτιάξεις σάντουιτς ή να τα φάσεις σαν συνοδευτικά. Τα κρέατα δεν είναι πάρα πολύ ωραία και αν είσαι Κωνσταντινούπολη να περάσεις να φας εδώ, το ωραίο είναι ότι κάθεσαι σε μικρά τραπέζια, έτσι είναι χαμηλά και πιο παραδοσιακά συνοδεύεις αυτό το γεύμα με αϊράν, αριάνι. Τρώμε. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Μην πάτε πουθενά. Το πρωινό εδώ στη Κωνσταντινούπολη έχει ένα όνομα, μπουρέκ, και είναι στυλ μπουγατσατζίδικα. Έχουν διάφορα σφολιατοειδή, με τυρί, με πατάτα, με κιμά και πήραμε εδώ να δοκιμάσουμε διάφορα. Η διαδικασία είναι παρόμοια με μπουγατσατζίδικο, βλέπεις τον τύπο εκεί πέρα που τα κόβει ωραία. Και επίσης αυτά εδώ τα μαγαζάκια που είναι και πάρα πολύ οικονομικά. Πίνεις πάντα φρέσκο χυμό και πίνεις και το καφέ σου ή το τσάι σου. Ωραία φάση. Ωραία ήτανε, φάγαμε το πρωινό μας, πάμε να ξεκινήσουμε τη μέρα μας δυνατά. Εδώ σχεδόν κάτω από τη γέφυρα του Γαλατά έχει πολλά ψαράδικα με ολόφρεσκα ψάρια. Και πάνω από τις τέντες έχει γλάρους που αράζουν και περιμένουν να φάνε. Είμαστε πάνω στη γέφυρα του Γαλατά, την πιο πολυδιάβατη γέφυρα της Κωνσταντινούπολης που ενώνει δύο από τις πιο τουριστικές περιοχές της πόλης. Από εδώ έχεις υπέροχη θέα γύρω-γύρω και βλέπεις τα καραβάκια που περνάνε. Από εδώ ξεκινάει η περιοχή Εμινονού και εκεί κάτω είναι τα καραβάκια με τα μπαλί και κμέκ. Τα ψαροσάντουιτς, πάμε να φάμε.
Είμαστε στην περιοχή Εμινονού, στην άκρη της γέφυρας του Γαλατά και εδώ έχει πολλά street food, λουκουμάδες, καλαμπόκια, κάστανα, κουλούρια. Αλλά το πιο διάσημο είναι το μπαλίκ εκμέκ. Εδώ έχει 3 καραβάκια που πάνω στα καραβάκια ψήνουν ψάρια και τα βάζουν μέσα σε ψωμί με σαλάτα και τα σερβίρουν στον κόσμο. Λέγεται μπαλίκ εκμέκ ψάρο σάντουιτς. Μπαλίκ είναι το ψάρι, εκμέκ είναι το ψωμί. Μπαλίκ εκμέκ ψάρο σάντουιτς. Και το τέλειο συνοδευτικό για τον μπαλίκ εκμέκ είναι το ζουμί τουρσί. Έχει μέσα τουρσιά, αγκουράκια, διάφορα λαχανικά και παίρνεις μαζί και το ζουμί που το πίνεις, είναι πολύ ξινό. Υπόγειο πέρασμα με πολλά μαγαζάκια. Χαμός γίνεται. Αυτό είναι το Γενή Τζαμί, ένα από τα πιο βασικά τζαμιά στη Κωνσταντινούπολη. Από αυτή την περιοχή θα ξεκινήσουμε την εξόρμησή μας στα ενδότερα της τεράστιας αγοράς της Κωνσταντινούπολης. Όχι μόνο επειδή θα συναντήσουμε το Μεγάλο Παζάρι και την αγορά μπαχαρικών, αλλά και επειδή όλη εδώ η περιοχή είναι γεμάτη με φαγάδικα, με τουριστικά μαγαζιά και με μαγαζιά ρούχων. Αυτή είναι η κλειστή αγορά των μπαχαρικών. Βέβαια δεν έχει μόνο μπαχαρικά, έχει διάφορα σουβενίρ και άλλου είδους τρόφιμα, αλλά φημίζεται κυρίως για τα μπαχαρικά. Εδώ σίγουρα όταν έρθεις θέλεις να αγοράσεις όλα τα μπαχαρικά του κόσμου. Αλλά το καλό είναι ότι εξαιρετικής ποιότητας μπαχαρικά δεν χρειάζεται να έρθεις στην Κωνσταντινούπολη για να αγοράσεις. Μπορείς να τα βρεις και στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό Ευρυπίδου που βρίσκεται ο Ναός των Μπαχαρικών. Το Α και το Ω στα μπαχαρικά. Βέβαια, εκτός από εξαιρετικά μπαχαρικά, έχει και άλλα πολλά προϊόντα. Βότανα, τσάγια, ροφήματα, έτοιμα μίξ, δοκιμασμένα και εγγυημένα για κάθε λογή συνταγές, μέχρι και εξωτικές σάλτσες από κάθε γωνιά της γης. Και γενικά, ό,τι τραβάει η όρεξή σου. Εδώ πάντα ο κόσμος σχηματίζει ουρές, ακόμα και Δευτέρα. Και ο λόγος είναι απλός: σχέση ποιότητας και τιμής. Εξαιρετικά μπαχαρικά στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Το προσωπικό πάντως είναι εξαιρετικό και κάνει τα δύνατα δυνατά για να εξυπηρετηθούν όλοι και σωστά και γρήγορα. Αυτό είναι το αγαπημένο μας μπαχαράδικο στο κέντρο της Αθήνας. Και αν δεν μένεις στην Αθήνα, κανένα πρόβλημα. Στέλνει παραγγελίες με αντικαταβολή σε όλη την Ελλάδα. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στο site τους. Εμείς για την ώρα ας επιστρέψουμε στην Κωνσταντινούπολη. Βγήκαμε από το παζάρι των μπαχαρικών, όμως το παζάρι συνεχίζεται και έξω. Έχει άπειρα μαγαζιά παντού.
ένα τεράστιο παζάρι. Πέρα από το μεγάλο παζάρι που είναι πιο κάτω και είναι κλειστή αγορά, όλη η περιοχή είναι ένα τεράστιο παζάρι. Παντού μαγαζάκια. Και μπορώ να πω πως αυτή είναι η αληθινή Κωνσταντινούπολη. Πέρα στην Ταξίμ και στην Ιστικλάλ είναι πιο μοντέρνα, αλλά εδώ νιώθεις το πραγματικό σφιγμό της πόλης. Και νιώθεις πως γυρνάς πίσω στον χρόνο. Μπαίνουμε στο Grand Bazaar, τεράστια αγορά. Είναι υπαίθρια, έχει και κομμάτι που είναι μέσα. Έχει συνολικά 3.000 μαγαζιά και 25 εισόδους. Wow! Άπειρος κόσμος, άπειρα πράγματα. Έχει και φαγητά και ρούχα και δώρα και τα πάντα. Υπερεντυπωσιακό. Είναι η μεγαλύτερη. Όλα ψέματα. Όλα. Ναι. Στην Αθήνα που έχουμε το Μοναστηράκι, σαν το Μοναστηράκι, 125 φορές μεγαλύτερο. 125 φορές μεγαλύτερο από το Μοναστηράκι. 4.500 μαγαζιά υπάρχει. 4.500 μαγαζιά. 38 ίσως. Και πόσα άτομα περνάνε καθημερινά από εδώ? Κιλό δεν μπορείς να το μετρήσεις καθόλου. Αμέτρητα. Κατάλαβα. Εσείς είσαστε εδώ πάντα? Είμαι Σμυρνιός, αλλά μένω εδώ. 38 χρόνια είμαι σε αυτή την αγορά. Μια ζωή ολόκληρη. Αυτά τα 38 χρόνια έχει αυξηθεί η κίνηση, δηλαδή τα τελευταία χρόνια είναι ακόμα περισσότερο τουριστική. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το όνομά σας? Κώστας. Κύριος Κώστας. Να είστε καλά. Ο πολύ φιλόξενος κύριος Κώστας προσφέρθηκε να μας ξεναγήσει σε μερικά πολύ ψαγμένα μέρη για φαγητό και σε ένα κατάστημα με εξαιρετικά προϊόντα, φανταστικά λουκούμια, ανατολίτικα τσάγια και μυρωδικά. Ωραίο δεν είναι? Αμέσως μετά πήγαμε μια βόλτα στο μαγαζί του, ένα μαγαζί με εξαιρετικά δερμάτινα. Πω χρώματα, μυρίζει το δέρμα, ωραία. Ωραία κύριε Κώστα, εδώ έχει τα πάντα Παλτά, σακάκια, μικρά, μεγάλα, αντρικά, γυναικεία, τα πάντα. Ωραία, αν έρθετε Κωνσταντινούπολη να περάσετε εδώ στον κύριο Κώστα να πάρετε δερμάτινα. Να είστε καλά, γεια σας! Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριος Κώστας, κορυφή. Όταν έρθει στην Κωνσταντινούπολη να πάτε να τον βρείτε, να τον χαιρετήσετε, να του δώσετε χαιρετήματα από εμάς. Και αν ψάχνετε και δερμάτινο, πηγαίνετε στο μαγαζί του, θα σας εξυπηρετήσει σίγουρα. The best. Of the best.
Μπατζανάκι, Λέω Μπατζανάκι εδώ. Your name is? Your name? Γιάννης Παπολάπης. My name is Hakan. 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 Okay. Hakan. Εδώ είναι οι γραμμές του τραμ. Εδώ πάει το τραμ και κατεβαίνεις κάτω μέχρι την Αγία Σοφιά. Δύο tokens για το τραμ. Μάρκες. Κάνει 4 λίρες η μία, δηλαδή 1 ευρώ και κάτι. Έχουμε επιβιβαστεί σε καραβάκι και κάνουμε βόλτα το Βόσπορο. Είναι ο καλύτερος τρόπος να δεις Κωνσταντινούπολη γύρω-γύρω, μέσα από τη θάλασσα και απολαμβάνεις όλα τα αξιοθέατα. Αποβιβαστήκαμε το καραβάκι, κατεβήκαμε Εμινονού από την άλλη πλευρά της γέφυρας του Γαλατά και πάμε τώρα να εξερευνήσουμε λίγο την περιοχή by night. Νυχτερινή Κωνσταντινούπολη έχει μια άλλη μαγεία. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Μην πάτε πουθενά, επιστρέφουμε σε λίγο.
Ήρθαμε στο Topkapi, το παλάτι του Σουλτάνου. Πάμε. Το Topkapi υπήρχε πριν από την άλωση της Κωνσταντινούπολης και υπάρχουν πολλά σημεία στα οποία βλέπεις βυζαντινά στοιχεία. Βέβαια, στη σημερινή του μορφή ήρθε γύρω στον 16ο με 17ο αιώνα, όπου χτίστηκαν τα περισσότερα πιο μοντέρνα οθωμανικά κτίρια. Είδαμε το Topkapi, πάμε να φάμε και το μπισκότο. Το φέραμε μαζί μας από την Ελλάδα. Δεν μπορούμε να τα αποχωριστούμε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Φεύγουμε τώρα. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο τουριστικά σημεία της Κωνσταντινούπολης. Υπέροχο συντριβάνι στη μέση, Αγία Σοφιά από τη μία, μπλε τζαμί από την άλλη. Άπειρα πούλμαν παρκάρουν εδώ, αφήνουν τους τουρίστες οι οποίοι επισκέπτονται το χώρο. Αυτό είναι το μπλε τζαμί. Κατασκευάστηκε πολύ αργότερα από την Αγία Σοφία, αλλά είναι πολύ μικρότερο σε μέγεθος. Το μπλε τζαμί είναι το μόνο τζαμί με 6 μιναρέδες και λένε ότι ο λόγος που έγιναν 6 μιναρέδες ήταν λάθος. Είχε ζητήσει να φτιάξουν ένα τζαμί με χρυσό μιναρέ και επειδή η λέξη στα τουρκικά μοιάζει χρυσό με 6, μπερδεύτηκε ο αρχιτέκτονας και έφτιαξε 6 αντί να φτιάξει ένα τζαμί με χρυσό μιναρέ. Με τα παπούτσια στο χέρι πάμε μέσα στο μπλε τζαμί. Τώρα πάλι η σούπερ αντιδιαστολή. Από τη μια μεριά όλοι οι τουρίστες με τα selfie stick και τις φωτογραφικές μηχανές και από την άλλη εκεί πέρα είναι οι πιστοί που προσεύχονται. Έχει λίγο κάνει το contrast. Είτε έχεις είτε δεν έχεις ρίζες από την Κωνσταντινούπολη, αυτό το μέρος σου δημιουργεί συναισθήματα που κανένα άλλο δεν μπορεί. Κάθε φορά που πρέπει να φύγω από την πόλη, με κατακλείζει αυτό το πρωτόγνωρο δέος. Δεν ξέρω αν και εσύ το έχεις ζήσει, δεν ξέρω και αν έχεις επισκεφθεί ποτέ την Κωνσταντινούπολη. Αυτό που ελπίζω όμως είναι να μπόρεσα να σε κάνω να νιώσεις όπως ένιωσα κι εγώ. Με την προσμονή ότι γνώρισες λίγο καλύτερα την πόλη, τελειώνει ένα ακόμα Happy Traveler.
Εννοείται πως περιμένουμε τα σχόλιά σας για αυτό το επεισόδιο και με ανυπομονησία να δείτε το επόμενο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!